the warm-up act in Rally Greatest Show. The new darling of the forest. The crowd love him and he showed his appreciation. It was the Ford Focuses though that were coping best. McRae and Sainz emerged at the head of the field after day one. Κυρίες και κύριοι, καλωσορίσατε στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα Ράλι. Φέτος παρακολουθείτε για πρώτη φορά και τους 14 αγώνες του Παγκοσμίου Πρωταθλήματος αποκλειστικά από το Star Channel. Το γεγονός που χαρακτήρισε το φετινό πρωτάθλημα λίγο πριν ξεκινήσει ήταν οι μεταγραφές των οδηγών. 11 πληρώματα μετακινήθηκαν, πράγμα που σημαίνει ότι κάθε ομάδα έχει από ένα τουλάχιστον νέο πρόσωπο. Ίσως η μεγαλύτερη έκπληξη να ήταν η απόφαση του Τόμι Μάκινεν να σπάσει την επταετή συνεργασία του με τη Mitsubishi, με την οποία απέκτησε 4 πρωταθλήματα, και να μεταφερθεί στη Subaru, παρέα με τον ανερχόμενο Πέτερ Σόλμπεργκ. Από τη Subaru έφυγε ο Ρίτσαρντ Μπέρνς και πήγε στην Peugeot, ενώ εντελώς νέα σύνθεση έχουν πλέον η Skoda και Hyundai. Τόσο ο Colin McRae όσο και ο Carlos Sainz παρέμειναν στη Ford, ενώ ο Φρανσουά Ντελεκούρ μετακινήθηκε στη Mitsubishi, μαζί με τον Άλισερ McRae. Έτσι λοιπόν ξεκίνησε ο πρώτος γύρος του παγκοσμίου με το σκληρό αγώνα του Μοντε Κάρλο, που χαρακτηρίζεται από συνεχείς καιρικές μεταβολές. Στεγνή ή βρεχμένη άσφαλτος, χιόνι ή πάγος είναι κάποιες από τις δυσκολίες που έχουν να αντιμετωπίσουν οι οδηγοί στους στενούς δρόμους γύρω από το Πριγκιπάτο. Ο αγώνας δεν ξεκίνησε καλά για τη Citroën και τις 2 από τις 3 εργοστασιακές Ξαρά WRC, αφού εγκατέλειψαν από κινητήρα πριν καλά μπουν στην πρώτη ειδική. Ανάμεσα στις σοβαρές εγκαταλείψεις ήταν αυτές του Ρόμαν Κρέστα για τη Skoda,
του Armin Schwartz και του Freddie Loix για τη Hyundai, του Harry Rovanpera για την Peugeot, αλλά και τον Pouras και ο Riol που οδηγούσαν Subaru Impreza και το Toyota Corolla ιδιωτικών ομάδων. Νικητής του αγώνα, αφού κέρδισε 5 ειδικές διαδρομές, ήταν ο Sebastien Loeb για λογαριασμό της Citroën, ο οποίος αποτέλεσε μάλιστα τη μεγάλη έκπληξη, αφού σύμφωνα με τις προβλέψεις, το μεγάλο φαβορί ήταν ο Tommi Mäkinen. Όμως τελικά τα πράγματα άλλαξαν. Στο Γάλλο οδηγό επιβλήθηκε ποινή 2 λεπτών για αλλαγή ελαστικών σε σημείο που δεν επιτρεπόταν. Έτσι, ο Mäkinen πέρασε μπροστά, παρότι η Citroën άσκησε έφεση. Η έφεση όμως αποσύρθηκε μετά από 4 μέρες στα πλαίσια της διατήρησης των καλών σχέσεων της γαλλικής ομάδας με τη Διεθνή Ομοσπονδία. Στη δεύτερη θέση βρέθηκε πλέον ο νεαρός Loeb και πίσω του ο πολύπειρος Carlos Sainz με το Focus WRC. Τέταρτο βρέθηκε άλλο ένα Focus, αυτό τον Macrae Grist, ενώ στην πέμπτη θέση τερμάτισε το 206 του πρωταθλητή του 2000, Marcus Grönholm. Έκτος ήταν ο Peter Solberg με το δεύτερο Impreza της Subaru. Ο Νορβηγός εντυπωσίασε αφού κέρδισε και αυτός 5 ειδικές διαδρομές, ισοφαρίζοντας τις νίκες του Sebastien Loeb. Παρ' όλα αυτά δεν κατάφερε κάτι καλύτερο από την 6η θέση γενικής. Η παγωμένη Σουηδία φιλοξενεί το δεύτερο αγώνα του Παγκοσμίου Πρωταθλήματος. Φέτος οι ειδικές μεταφέρθηκαν βορειότερα, ώστε να εξασφαλιστεί η ύπαρξη χιονιού και πάγου, αφού ο καιρός κατά τις ημέρες διοργάνωσης του αγώνα ήταν περισσότερο θερμός από ό,τι συνήθως. Και αυτή τη φορά το λόγο είχαν οι βόρειοι οδηγοί, οι οποίοι έχουν μάθει να οδηγούν σε συνθήκες χαμηλής έως μηδενικής πρόσφυσης. Έτσι λοιπόν, ο αγώνας ξεκίνησε με φαβορί τους Mäkinen, Grönholm και Rovanpera, οι οποίοι θα έδιναν μεταξύ τους μια σκληρή μάχη. Φυσικά δεν μπορούσε κανείς να αγνοήσει τις ικανότητες των Macrae, Sainz και Solberg. Τελικά ήρθαν και εδώ τα πάνω κάτω. Ο Tommi Mäkinen εγκατέλειψε από υπερθέρμανση στην τέταρτη κιόλας ειδική, επειδή το ψυγείο του είχε καλυφθεί από χιόνι. We stop at the junction 13 on the stage number 4. We must stop here. Από πρόβλημα στον κινητήρα εγκατέλειψαν και οι συνάδελφοί τους Peter Solberg και Phil Mills στην 11η ειδική. The engine. Flat crest 200. Is there anything you can do just to back it off? Or? Just jump out there and look possible. Negative on the snowbank. Η υπερθέρμανση ήταν η αιτία που εγκατέλειψε και ο Kenneth Eriksson με την Tina Turner στην πρώτη τελευταία ειδική και ενώ βρισκόταν στην 5η θέση γενικής.
Η ατυχία της Σκόντα όμως ξεκίνησε από την 11η ειδική, όπου ο Τόμας Γκάντεμάιστερ βγήκε εκτός δρόμου και εγκατέλειψε. Το στρατόπεδο της Ford είδε όλους τους οδηγούς του να ολοκληρώνουν τον αγώνα, με τον Κάρλος Σάινθ που τερμάτισε τρίτος και έκτο τον Κόλιν Μακρέι, πίσω από τον αδερφό του Άλιστερ που οδήγησε για λογαριασμό της Mitsubishi. Σημαντική η συνεισφορά του Φιλανδού ιδιώτη Γιάννη του Οχίνο, που χρεώθηκε ποινή μετά από εντολή της ομάδας για να χαρίσει τη βαθμολογούμενη θέση στον Κόλιν Μακρέι. Στις δύο πρώτες θέσεις βρέθηκαν δύο Peugeot 206 WRC, αυτά των Μάρκους Γκρόνχολμ και Χάρι Ροβάμπερα. Το τρίτο Peugeot του Ρίτσαρντ Μπέρνς κατέλαβε την τέταρτη θέση. Ήρωας του αγώνα, ο Βέλγος Φρέντι Λόιξ, που οδήγησε περίφημα με σπασμένο πόδι από το ατύχημα στο Μοντε Κάρλο, αλλά προδόθηκε από την ανάρτηση του Hyundai στη 14η ειδική. Η Κορσική όμως περίμενε τους οδηγούς και τις ομάδες. Ο δεύτερος ασφάλτινος αγώνας πρωταθλήματος και αναμφισβήτητα ο πιο επικίνδυνος από όλους διεξάγεται στους πολύ στενούς φιδίσκιους ορεινούς δρόμους γύρω από τη μικρή πρωτεύουσα Αζαξιό, τη γενέτειρα του Μεγάλου Ναπολέον. Para izquierda casi abre por dentro Pin. Para derecha buena paso por de tierra. Τα τρομακτικά θανατηφόρα ατυχήματα που έγιναν στο νησί στα μέσα της δεκαετίας του 80 επαναπροσδιορίσαν την έννοια ασφάλειας στους αγώνες ράλι και έγιναν αφορμή να αποσυρθούν τα θηρία του Group B. Οδηγοί όπως ο Χένρι Ιβόνεν και ο Ατήλιο Μπέτεγκα έχασαν τη ζωή τους στην Κορσική που δεν συγχωρεί λάθη. Η επιλογή των κατάλληλων ελαστικών αποτελεί καθοριστικό παράγοντα. Η περίφημη κόκκινη άσφαλτος του νησιού είναι τραχιά και ακατέργαστη, συχνά βρεγμένη ή σκεπασμένη με φύλλα ή λάσπη, μια πραγματική δοκιμασία για ανθρώπους, μηχανές και ελαστικά. Αν το αυτοκίνητο βγει από το δρόμο, θα χτυπήσει στην καλύτερη περίπτωση σε δέντρα ή πέτρες και στη χειρότερη θα κάνει βουτιά στο κενό. Οι απότομοι γκρεμοί φτάνουν και τα 300 μέτρα βάθος. Ο αγώνας του 2002 είδε δύο μεγάλες εγκαταλείψεις. Pitkä vasen nopea miinus. Heti. Lyhyt oikea nopea aukeaa heti. Ja oikea kolme pitkä vasen nopea. Ja oikea täys kolme. Spoori pitkä oikea eri kolme. Tarkasti spoori pirun pitkä K oikea. Vähän helppo sumppu. 7. Ο Τόμι Μάκινεν και ο συνοδηγός του Κάι Λίντστρομ βγήκαν από το δρόμο στη 10η ειδική λόγω υδρολίσθησης και χτύπησαν σε μία πέτρα που αποδείχθηκε μοιραία για την ανάρτηση του Subaru Impreza WRC. Στον ίδιο αγώνα τον Οκτώβριο του 2001, ο Φιλανδός είχε άλλο ένα σοβαρό ατύχημα με το Mitsubishi Lancer, κατά το οποίο τραυματίστηκε στη μέση ο συνοδηγός του Ρίστο Μανισενμάκη. Η κατάρα της Κορσικής χτύπησε για δεύτερη φορά και τον Κόλιν Μακρέι.
Ο Σκοτσέζος κέρδισε την πρώτη ειδική διαδρομή της τρίτης ημέρας και βρέθηκε στην τέταρτη θέση της γενικής κατάταξης. Στο δεύτερο πέρασμα της ίδιας ειδικής όμως, το Ford Focus WRC του Colin McRae και του Nicky Grist πάτησε σε λάσπες σε μια στροφή με τρίτη ταχύτητα, γλίστρισε, βγήκε από το δρόμο και χτύπησε σε ένα δέντρο. Η σύγκρουση ήταν σφοδρή. Ο Γκριστ δεν έπαθε τίποτα, αλλά ο Μακρέι τραυματίστηκε στα δάχτυλα του χεριού και μεταφέρθηκε στο νοσοκομείο για προληπτικούς λόγους. Απόλυτος κυρίαρχος του Ράλι Κορσικής 2002 ήταν η Peugeot και ο Ζιλ Πανιζή. Ο Γάλλος υπότης της ασφάλτου κέρδισε μαζί με τον αδερφό του Ερβέ και το Peugeot 206 WRC 9 από τις 16 ειδικές διαδρομές του αγώνα και άνοιξε σαμπάνιες. Την πρώτη τριάδα έκλεισαν άλλα 2 Peugeot. Δεύτερος στο βάθρο, ο παγκόσμιος πρωταθλητής Μάρκους Γκρόνχολμ που μαζί με τον συνοδηγό του αποδείχθηκαν οδηγοί παντός εδάφους και τρίτος ο πρωταθλητής του 2001 Ρίτσαρντ Μπέρνς. Η Peugeot πανηγύρισε. Οι Γάλλοι έπαιξαν στην έδρα τους και κέρδισαν. Και εσείς παρακολουθήσατε τις σημαντικότερες στιγμές μόνο από το Star Channel.